Λοιπόν, Σαπράνοφ, στείλτε όλοι να μπει πουτάνα μέσα τώρα στο live να μπει. Στείλτε στην πουτάνα να μπει τώρα στο live. Στείλτε του το live, στείλτε στην πουτάνα να μπει, στείλτε. Στείλτε γιατί πολλοί αφήσαμε, πολλοί δεν ασχολούμαστε. Στείλτε όμως να το τελειώνουμε τσακμπαμ. Κάντε το και screen record, κάντε ό,τι θέλετε στο μπούτσο μου. Ούτε ένας δεν θέλω να μου ακολουθήσει. Αν νομίζετε ότι αυτό το κάνω για cloud, για πίπες και τέτοια, με τον αποτυχημένο, δεν ασχολούμαι, δεν το κάνω γι' αυτό. Βγαίνω απλά να το λήξω δημόσια με την Τρελοκοτσιδού. Δημόσια να το λήξω, να τελειώνουμε. Λοιπόν, Σαπράνοφ, να ξέρεις. Λοιπόν, όταν πιάνεις συνεργάτες μου που δουλεύουμε μαζί στα chat, σαν πουτάνα, ωραία, τους πιάνεις και τους λες ότι είσαι superstar και μη δουλεύεις με αυτούς και έλα και τι μας δείχνεις τα views και τέτοια και τα λοιπά, που εμείς εντάξει ρε φίλε, πρωτοεμφανιζόμενος είμαι, μόνος μου είμαι, κανείς δεν με ανέβασε και έχω χτυπήσει τα views που έχω χτυπήσει όπου τα έχω χτυπήσει και λες μην είσαι με αυτούς, πρέπει να είσαι με το superstar team και έχω και συνομιλίες, δεν θα τις ανεβάσω, τις έχω, αν το τραβήξεις θα τις ανεβάσω, αλλά τη σφαλιάρα θα τη φας. Λοιπόν, βγες τώρα δημόσια, παλιοπουτάνα, τώρα δημόσια, γιατί ξέρω και που μένεις. Την οδό θα την πω live μετά και θα σε βρω και θα σε γαμίσω, να το ξέρεις. Εσένα συγκεκριμένα. Με σένα έχω πρόβλημα, το λέω Τρελοκοτσιδού. Βγες και πες δημόσια, είπα μαλακίες και γαμώ το στόμα μου, γιατί θα σε βρω, θα φας φαλιάρα και θα την ανεβάσω και βίντεο. Αυτό, εντάξει. Πείτε του να βγει. Με κανέναν άλλον, μη μου πιάσετε τώρα άλλα labels και τέτοια, φίλους, ούτε τρίτη ούτε τέταρτη, ράπερ με ράπερ. Λοιπόν, έχω θέμα μαζί του, οκ. Προσωπικά εγώ, ο Λαμανίβ, με τον Σαπράνοφ, την Τρελοκοτσιδού. Αυτά που βγήκε και είπε, οπότε βγες και πες δημόσια συγγνώμη, γιατί εμένα συνεργάτες μου που δουλεύουμε, που τρέχουμε γι' αυτό μόνοι μας, ολομόναχοι και το κάνουμε, δεν θα τους πιάνεις παλιοπουτάνα και θα κρίνεις εσύ τη δουλειά μας και ούτε θα με πιάνεις το στόμα σου εσύ σε τρίτα άτομα χωρίς να σε έχω πιάσει εγώ και χωρίς να έχω ασχοληθεί μαζί σου. Όταν έχουμε πρόβλημα με έναν άνθρωπο, έτσι έχουμε μάθει στα streets, παλιοκουμπάρα, αλλιώς να μην μιλάς για δρόμους, να βουλώσεις το στόμα σου και να μην μιλάς. Ωραία, λοιπόν, να βγαίνεις και να μην πιάνεις τρίτα άτομα και να μιλάς για εμένα. Πιάσε με μένα ευθέως. Γι' αυτό το λόγο θα γαμηθείς. Και τελείωσε. Στείλτε το να ξέρετε μέχρι να βγει δημόσια να πει συγγνώμη πουτάνα. Αυτό. That's it. Παρ' όλα αυτά ελπίζω να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά και ξέρουμε και που μένεις. Δίπλα έχει εκεί Σαπράνοφ και ένα τέτοιο, Μανάβικο έχει δίπλα, ξέρουμε, μην αγχώνεσαι.